Καλημέρα σας κυρίες και κύριοι, οικονομικές ειδήσεις σήμερα σε ένα λεπτό από το insider.gr. Σήμερα Τετάρτη, οι υποψήφοι επενδυτές αναμένεται να υποβάλουν δεσμευτικές προσφορές για την απόκτηση του 50,1% των ΕΛΠΕ. Μια αποκρατικοποίηση, η οποία θεωρείται αρκετά σύνθετη, καθώς στην διαδικασία εμπλέκονται το δημόσιο, το οποίο πουλά το 20% από το 35,48% που κατέχει, και η Pan-European του ομίλου Λάτσι, η οποία πουλά το 30,1% από το 45,47%. Εξελίξεις λοιπόν αναμένονται σήμερα για μια ακόμη δύσκολη ενεργειακή ιδιωτικοποίηση, με προσδοκίες για επιτυχή έκβαση αλλά και ανησυχίες για την τύχη ενός ομίλου, ο οποίος τα τελευταία χρόνια έχει καταγράψει ρεκόρ κερδοφορίας. Για τις επιχειρηματικές ευκαιρίες που ανοίγονται από τις φιλικές πλέον διμερείς σχέσεις Ελλάδας-Βόρειας Μακεδονίας στο επιχειρηματικό πεδίο, μίλησαν οι Έλληνες επιχειρηματίες, οι οποίοι συνόδευσαν τον Πρωθυπουργό Αλέξη Τσίπρα στη χθεσινή πρώτη επίσημη επίσκεψη του Έλληνα Πρωθυπουργού στην γειτονική χώρα και συμμετείχαν στο επιχειρηματικό φόρουμ που διοργανώθηκε στο πλαίσιο αυτής. Οι επιχειρηματίες που εμφανίζονται αισιόδοξοι για το μέλλον και την πορεία των σχέσεων των δύο χωρών εκτιμούν ότι με καλό κλίμα θα υπάρξουν επιχειρηματικές ευκαιρίες στη Βόρεια Μακεδονία, καθώς η χώρα παρουσιάζει προοπτικές για επενδύσεις και συνεργασίες σε διάφορους τομείς της οικονομίας. Την κήρυξη ενός μεγάλου τμήματος του Πειραιά σε αρχαιολογικό χώρο αποφάσισε χθες μετά από μια μαραθώνια συνεδρίαση το Κεντρικό Αρχαιολογικό Συμβούλιο, μπλοκάροντας ταυτόχρονα και ένα μεγάλο κομμάτι των επενδύσεων που προβλέπει το Master Plan του ΟΛΠ. Ωστόσο, η Κόσκο και ΟΛΠ έχουν δηλώσει πως το συγκεκριμένο σχέδιο, το οποίο περιλαμβάνει τις υποχρεωτικές επενδύσεις ύψους 600 εκατομμυρίων ευρώ που έχει δεσμευθεί να υλοποιήσει με την σύμβαση παραχώρησης αλλά και άλλες προαιρετικές, μπορεί να προχωρήσει μόνο συνολικά. Ανωδικά κινείται η χρηματιστηρία και η αγορά στο σημερινό άνοιγμα της συνεδρίασης με τον γενικό δικτυμόνα κυμαίνει σε 746,07 μονάδες, καταγράφοντας κέρδη 0,35%. Μεικτές τάσεις επικρατούν στα ευρωπαϊκά χρηματιστήρια. Για περισσότερες ειδήσεις στο insider.gr.